Πού είμαστε μάγκες? Όχι Αθήνα από ό,τι καταλαβαίνετε. Είμαι Πελοπόννησο και στο συγκεκριμένο βιντεάκι θα σας πω πόσο μου κόστισε μόνο για να έρθω. Και συγκεκριμένα Αθήνα Μαραθόπολη. Διόδια χοντρικά 10 ευρώ. Εννοείται full deposit γεμάτο. Τώρα ακριβώς τιμή δεν ξέρω, 25 με 30 υπολογίστε, γιατί δεν το είχα τελείως άδειο, είχα μέσα και απλά συμπλήρωσα. Οπότε ναι, πείτε max 30 ευρώ και 10 τα διόδια 40. Έκανα ένα check να δω την κατανάλωση της μηχανής, γιατί δεν το είχα ξανατσεκάρει. Και από ό,τι κατάλαβα ένα ντεπόζιτο του Hayabusa βγάζει 200 με 220 χιλιόμετρα. Το τσέκαρα. Εννοείται όλη η διαδρομή ήταν πήγαινα χαλαρά για να δω την κατανάλωση. Με 100-120 πήγαινα σταθερά. Και διαπίστωσα ναι ότι βγάζει 200 με 220 χιλιόμετρα το ένα ντεπόζιτο. Όσοι έχετε Hayabusa και βλέπετε το βιντεάκι, γράψτε μου άμα έχετε τσεκάρει και εσείς κατανάλωση και με τι ταχύτητες, για να γνωρίζω αν όντως έχω πέσει κοντά, γιατί το τσέκαρα πρώτη φορά αυτό. Οπότε που λέτε 10 ευρώ τα διόδια, 30 ευρώ ρεζερβουάρ στο ξεκίνημα, και ήθελα κι άλλο μισό ντεπόζιτο μέχρι Μαραθούπολη. Οπότε 1,5 ντεπόζιτο από Αθήνα
μέχρι Μαραθούπολη με οικονομική οδήγηση. Οπότε στο σύνολο 30 και 10 40 και άλλο ένα δεκάρικο μισό ντεπόζιτο σχεδόν, πείτε ένα 50 χοντρικά, μόνο για να έρθω από Αθήνα μέχρι Μαραθούπολη. Όσοι δεν έχετε έρθει Πελοπόννησο, να έρθετε, έχει πάρα πολύ ωραία μέρη και παραλίες και είναι και κοντά στην Αθήνα, δηλαδή σε 3-3,5 ώρες έρχεσαι χαλάρα οδικός. Τώρα άμα πας λίγο πιο γρήγορα, εννοείται θα έρθεις πιο γρήγορα, δεν θα κάνεις 3,5 ώρες, αλλά ναι, μιλάμε για normal οδήγηση, κάπου τόσο θα σε βγάλει. Οπότε μάγκες, αυτό ήταν το βιντεάκι. Το πόσο μου κόστισε από Αθήνα μόνο για να έρθω μέχρι Μαραθούπολη. Όσοι έχετε τσεκάρει καταναλώσεις και με άλλες ταχύτητες όπως είπα πριν, γράψτε μου κάτω στα σχόλια, θέλω να μάθω. Και πάμε και ένα subscribe μάγκες να ανέβουμε λίγο. Και θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι στην Αθήνα.